μήνες. Τελειωμένες είναι οι σχέσεις αμφωτέρων με αμφότερες. Ού να μου χαθείτε, σικές! Τι λέει αυτή? Δεν γνώσκω, μάλλον υβρίζει τα δέντρα στον κήπο. Αφού είχες γκόμενο το βυζαντινό τέτοιο ρε, εμένα τι με ήθελες, είσαι και λεσβία! Τι λες μωρή τρελάθηκες? Ήμαρτον κύριε. Α, είσαι και θεούσα, δεν μου λες μωρή, όταν πηγαίνεις στην εκκλησία που κάθεσαι στο γυναικονίτη. Βούλωσέ το Ανήρη. Γιατί τι θα κάνεις, θα βγάλεις το σουτιέ σου, θα το κάνεις φεντόνα να μας δείρεις. Να χαθείς σουρλουλού. Μάλθω, αν κατάλαβα καλώς, αυτές μας αποκαλούν κίνεδους. Την κοιτάνε κύριε αστυνόμε. Ποιον μωρή, τον Μάρθο τον Άντρακλα? Σιγά ρε, επειδή έχεις γκόμενες, δεν το ξέρουμε το κόλπο νομίζεις. Αυτός είναι ο γνωστός Φερετζές. Ποιες γκόμενες, Ελένη? Ελένη, κλείστο. Ελένη, άνοιξέ το! Έχει γκόμενες ο Μάνθος και δεν μου το έχεις πει τόσο καιρό! Πού σου μωρή, πού! Ωραία φίλησε κι εσύ! Α, εσύ χτέρ μωρή, που θα βρω και τον πελά μου τώρα επειδή δεν σου μιλάω τόσο καιρό για να μην στενοχωρηθείς. Πού σου εσένα, να χαθείς! Έξω όλοι από την οικία μου! Να φύγετε αμέσως κι εσύ πρέπει και καλύτερος Μάρθο που θες στη συνέχεια να είσαι μαζί μου, αν είναι δυνατόν. Και τώρα μου βγήκε και το όνομα. Εγώ θέλω να είμαι συνέχεια μαζί σου ή εσύ μου είσαι η κολιτσίδα. Και μην ξαναπατήσεις το πόδι στο σπίτι μου παλιό.